Η πρόβλεψη των χαρτιών υπόσχεται μια συνάντηση που θα αλλάξει τη ζωή σου. Σε περιμένει ένα άτομο που έχεις μέσα σου βαθιά την επιθυμία να γνωρίσεις καλύτερα. Η συνάντηση θα γίνει σε ένα οίκιο και φιλόξενο περιβάλλον, ίσως και σε σπίτι. Από την πρώτη στιγμή το πάθος θα είναι έντονο και αμοιβαίο. Το βλέμμα, οι κινήσεις, η επικοινωνία, όλα θα δείχνουν πως βρήκες τον άνθρωπο που σε συμπληρώνει. Η έλξη θα οδηγήσει σε μια ερωτική ένωση που θα σε κάνει να νιώσεις πληρότητα και έντονα συναισθήματα. Αυτή η εμπειρία δεν θα είναι απλώς σωματική, αλλά θα φέρει και συναισθηματική σύνδεση, δημιουργώντας τις προϋποθέσεις για μια σχέση γεμάτη πάθος και τρυφερότητα. Το χαρτί προβλέπει πως η επιθυμία σου για ολοκλήρωση θα γίνει πραγματικότητα, γεμίζοντας τη ζωή σου με χαρά και ενθουσιασμό. Για όσους βρίσκονται στην αναζήτηση του νέου, τα χαρτιά δείχνουν πως η συνάντηση αυτή θα φέρει το άλλο σας μισό. Θα νιώσετε άνετα και οίκια σαν να γνωρίζεστε χρόνια. Η χημεία σας θα φανεί από την πρώτη στιγμή και η ερωτική